Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα έχουμε έρθει σε ένα κτήμα διπλανό από το αγρόκτημα που έχουμε κυρίως ελαιόδέντρα και διάφορα άλλα καρποφόρα δέντρα. Αυτή εδώ είναι μία από τις αχλαδιές μας, η οποία κάνει μία ποικιλία τα οποία τα λέμε κρασάπιδα. Είναι πολύ ωραία αχλάδια, η οποία είναι μία ποικιλία που δεν θέλει καθόλου ραντίσματα, δεν χρειάζεται καθόλου ραντίσματα, δεν την προσβάλλει δηλαδή έντομο. Και έχουμε διάφορες ποικιλίες αχλαδιών εδώ στο κτήμα αυτό και έχουμε άλλες δύο νεότερες από αυτό το δέντρο με της ίδιας ποικιλίας, τα κρασάπιδα που λέμε. Αλλά αυτό το δέντρο μας δυστυχώς έχει πιάσει σκουλίκι σε διάφορα από τα κλαριά του, έχει πιάσει σκουλίκι μέσα στον κορμό, το οποίο αρχίζει και τρώει τη σάρκα του. Θα σας δείξω σε μια κεντρική κλάρα που έκοψα εδώ. Αν θα δείτε μέσα έχει κάνει τρύπα και αρχίζει και τρώει το εσωτερικό. Οπότε αργά ή γρήγορα θα αρχίσει να μας ξεράνει το δέντρο. Και σκέφτηκα για να μην μπούμε στη διαδικασία να ραντίζουμε με εντομοκτώνα και στο τέλος, από ό,τι έχω δει σε άλλες περιπτώσεις, το αποτέλεσμα δεν είναι καλό. Σκέφτηκα να την κόψουμε, εφόσον έχουμε και άλλα δύο δέντρα της ίδιας ποικιλίας και έχουμε επάρκεια στα κρασάπιδά μας, θα την κόψουμε και θα την μπολιάσουμε με μιλιά, με κεντρί. Θα της κόψω τον κεντρικό κορμό, σε αυτό το σημείο, πριν το σταυρό, και θα την μπολιάσω εδώ, χαμηλά. Εδώ να σας δείξω, έχω πάρει τα μπόλια της μιλιάς, τα οποία τα έχω κόψει στα τέλη του Γενάρη, όταν είναι μη ενεργά. Τα έχω τυλίξει μέσα σε μια χαρτοπετσέτα με υγρασία και επίσης μετά σε ένα σακουλάκι και στο ψυγείο. Και θα έρθουμε να μπολιάσουμε τώρα στα τέλη του Μάρτη σε αυτό το δέντρο, το οποίο έχουμε τσεκάρει και ξέρουμε ότι η φλούδα του σηκώνει. Τι εννοώ? Παίρνοντας ένα ξύλινο σουβλί, έτσι το λέω, και κάνοντας να το χώσω μέσα ανάμεσα στο φλοιό, στη φλούδα και στον κορμό, ξεχωρίζει πολύ εύκολα η φλούδα του. Αυτό είναι ένα βασικό κριτήριο που μας λέει ότι πλέον μπορούμε εύκολα και με μεγάλο ποσοστό επιτυχίας να μπολιάσουμε το δέντρο. Εφόσον ξέρουμε λοιπόν ότι σηκώνει, θα έρθω να του κάνω μια κεντρική τομή εδώ και να μπολιάσουμε σε αυτό το σημείο. Έτοιμο παιδιά, έκοψα εδώ στο 1 μέτρο, όπως σας έδειξα προηγουμένως, και το έκοψα λίγο πλαγίως, έτσι ώστε να κατηφορίζουν, να μην στέκεται νερό επάνω, να κατηφορίζουν τα νερά. Ελαφρώς, μία πολύ μικρή κλίση. Φυσικά θα βάλουμε και πάστα επάνω, αφού πετάξουμε τα μπόλια γύρω-γύρω. Αλλά καλό είναι να έχει μία κλίση, έτσι ώστε να μην κρατάει νερά εδώ που θα ενωθεί το μπόλι με το κορμό. Τώρα θα σας δείξω μία βασική λεπτομέρεια που προσέχω πάντα σε αυτά τα μεγάλα δέντρα που έχουν χοντρό τον κορμό τους και έχουν παχύ φλοιό γύρω και ξερό. Θα σας το δείξω εδώ σε αυτό. Παιδιά, εάν πάω να ανοίξω εδώ χωρίζοντας το φλοιό, τον εξωτερικό με τον κορμό, θα δυσκολευτώ πολύ. Γιατί είναι αυτό το ξερό παχύ στρώμα εξωτερικά που έχουν τα περισσότερα μεγάλα δέντρα, το οποίο θα με δυσκολέψει πολύ. Εδώ λοιπόν έρχομαι και κάνω ξύνο το εξωτερικό. Θα το δείξω σε αυτό το κομμάτι που είναι ακριβώς το ίδιο, δηλαδή εδώ έχει γίνει τομή με το δέντρο. Αν ξύσουμε το εξωτερικό κομμάτι κατά αυτόν τον τρόπο, πλέον πολύ εύκολα σηκώνει και θα μου αφήσει περιθώριο να βάλω εύκολα το κεντρί μου μέσα. Ενώ πριν, έχοντας αυτό το σκληρό, όπως θα σας δείξω εδώ,
έχοντας αυτό το σκληρό κομμάτι, κοιτάξτε, μου σπάει κατευθείαν το φλοιό και δεν με αφήνει να προχωρήσω προς τα κάτω. Ενώ εδώ, που έχουμε λεπτύνη απ' έξω, με αφήνει να εισχωρήσω πολύ καλύτερα. Και έτσι εδώ πέρα θα μπουν τα μπόλια μας πολύ εύκολα μέσα. Έτσι παιδιά, κατά αυτόν τον τρόπο το κάνουμε. Να δυνατήσω δηλαδή τη χοντρή φλούδα απ' έξω που είναι ξερή. Επίσης θα αποφύγω να εμβολιάσω, να κεντρώσω εδώ που κάνει αυτή την κούρμπα, την κοιλότητα ο κορμός. Θα επιλέξω να βάλω τα εμβόλια σε σημεία που είναι όσο το δυνατόν η κλίση ομαλή, να μην έχει τέτοια απότομη κούρμπα. Και πάμε τώρα στον μπόλι της μελιάς. Έχουμε 1, 2, 3. Αφήσουμε 3 μάτια και θα έρθω να κόψω εδώ. Θα κόψω πλαγίως, διαγώνια δηλαδή, και το σημαντικό είναι να το πάρουμε με τη μία, για να γίνει όσο περισσότερο ευθείο γίνεται. Και κοιτάξτε τώρα πόσο ευθείο έχει έρθει. Όσο μπορούμε καλύτερα. Και με ένα πολύ ελαφρύ ξυσηματάκι, αριστερά-δεξιά, και από την πίσω μεριά να αφήσουμε και εδώ ένα κομματάκι, το οποίο να έχουμε βγάλει τη φλούδα, έτσι το κάνω. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να κεντρώσουμε. Θα πάρουμε λοιπόν ένα ξυλάκι το οποίο έχω ακονίσει και το έχω κάνει σαν σουβλί, και παίρνω τώρα λοιπόν το σουβλί και επιλέγω εδώ τη μεριά που θα βάλουμε το μπόλι μας. Αυτό που τσεκάρετε καλά είναι να είναι ακριβώς ανάμεσα στον κορμό και στο φλοιό. Θα δείξει από μόνο του δηλαδή. Είδατε όπως τώρα που ξεκόλλησε. Και παίρνοντας το μπόλι, να το βάλουμε να καθίσει ακριβώς εκεί που τελειώσαμε το ξύσιμό μας εμείς. Να πατήσει δηλαδή στο εσωτερικό. Αυτό είναι έτοιμο. Πάμε για το επόμενο. Έτοιμο και αυτό. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και το κάτω μέρος από το μπόλι, αρκεί κόβοντάς το να βάλουμε πάστα επάνω αφού ολοκληρώσουμε το κέντρωμα. Όταν δεν έχουμε μπόλια δηλαδή αρκετά, μπορούμε να κάνουμε και αυτό. Έτοιμο και αυτό. Έτοιμο και το τρίτο.
εδώ σε αυτό θα βάλουμε πάνω λίγο από την πάστα μπολιάσματος για να μην χάσει τα ζουμιά του, καθώς δεν είναι σαν τα υπόλοιπα κεντριά. Βάλουμε και το τελευταίο. Αυτό νομίζω μου έχει ταιριάξει καλύτερα. Είναι έτσι, όσο γίνεται πιο ευθείο. Τέλειο. Φτιάξαμε ένα σταυρό και μοιράσαμε την απόσταση και πετάξαμε και άλλα 4. Οπότε έχουμε σύνολο 8 μπόλια εδώ. Λοιπόν, ευχόμαστε καλή επιτυχία. Πάμε τώρα να το τυλίξουμε και να του βάλουμε από πάνω την πάστα. Τώρα παιδιά, επειδή αυτό θα με δυσκολέψει να γυρίσω την κορδέλα, το έχω κάνει εδώ, θα το τονίσω λίγο περισσότερο, στο χοντρό φλοιό του, 2 κοψίματα, ελαφριά, μόνο στην επιφάνεια, ίσα για να μου κρατήσει την κορδέλα. Και θα αφήσω αρκετό περιθώριο από αυτή την πλευρά. Με προσοχή για να μην μπλεχτεί μέσα στα μπόλια και μου τα σπάσει. Και πιέζοντας αρκετά στην πρώτη γύρα, να πατήσει δηλαδή το πρώτο, μετά δεν έχω πρόβλημα και μπορώ να το μελιθώ πλέον καλύτερα έχοντας και τα 2 χέρια μου ελεύθερα. Και εδώ λοιπόν, με την αρχή που είχαμε αφήσει, ένα διπλό δέσιμο. Και κόμπο. Και άλλο ένα εδώ με το περίσσευμά του. Και είμαστε έτοιμοι. Θα βάλουμε τώρα την πάστα. Θα βάλουμε λίγο σε αυτά που είχαμε κόψει, τα κεντριά. Να τα μονώσουμε και πάνω, έτσι ώστε όλη τη δύναμη που θα πάρουν να τη δώσουν στα μάτια τους. Το σημαντικό είναι να πάρει η πάστα ανάμεσα στο φλοιό και στον κορμό. Από εκεί είναι που χάνονται τα περισσότερα ζουμιά. Και πάνω φυσικά. Αλλά να μονώσει καλά σε αυτά τα σημεία. Περιμετρικά. Τώρα είναι έτοιμο. Έπιασε παντού η πάστα. Θα περιμένουμε τώρα. Σε 2 εβδομάδες πρώτο Θεός θα δούμε τα αποτελέσματα. Αν είχαμε επιτυχία. Θα πετάξουν τα μάτια. Με τη βοήθεια του καλού ανοιξιάτικου καιρού. Θα τα δούμε πιστεύω. Λοιπόν, ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και πατήστε το καμπανάκι για να λαμβάνετε ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζουμε βίντεο.